Λοιπόν, ένα περίεργο βίντεο τώρα, να το δούμε κιόλας, γιατί έχει και ήχο, που έχει γίνει εδώ στην Αθήνα, στο νομισματοκοπείο, στον χώρο που βρίσκεται δίπλα από το νομισματοκοπείο. Θα ακούσετε και φωνές, θα ακούσετε και ήχους που παραπέμπουν σε πυροβολισμούς. Είσαι χειροβομβίδες κρότου λάμψης. Λοιπόν, μας το έχει στείλει τηλεθεατής, τι έχει συμβεί. Λοιπόν, είναι ένα βίντεο, αυτό που βλέπετε, που μας το έχει στείλει ένας τηλεθεατής. Όπως αναφέρει, λοιπόν, δείχνει ένα περιστατικό σε καταβλισμό Ρωμά στο Χαλάνδρι, το οποίο σημειώθηκε τα ξημερώματα της περασμένης Τρίτης. Αστυνομικοί, λοιπόν, που κλήθηκαν στο σημείο για το επεισόδιο μεταξύ των μελών του καταβλισμού. Σύμφωνα με όσα λέει ο τηλεθεατής, δέχτηκαν επίθεση με αποτέλεσμα τα περιπολικά να υποστούν υλικές ζημιές, αλλά και να τραυματιστεί ελαφρά στο χέρι ένας αστυνομικός. Να πούμε ότι η Ελλάδα έχει διατάξει ΕΔΕ προκειμένου να διαπιστωθεί το τι ακριβώς τώρα συνέβη. Μάλιστα, και να πούμε ότι μας το έχει στείλει τηλεθεατές, το έχουμε διασταυρώσει με την αστυνομία. Έχει όντως συμβεί αυτό το συγκεκριμένο περιστατικό. Όντως υπάρχει τραυματίας αστυνομικός. Όντως υπάρχουν κατεστραμμένα περιπολικά. Υπήρχε μια συμπλοκή μεταξύ των μελών του καταβλισμού νωρίτερα. Κλήθηκαν οι αστυνομικοί, έφτασαν στο σημείο. Έχει συμβεί ό,τι έχει συμβεί. Έχει γίνει χρήση χειροβομβίδων κρότου λάμψης. Νωρίτερα οι κάτοικοι λένε ότι έχουν ακουστεί πυροβολισμοί. Τώρα, βέβαια, επειδή δεν το έχουμε και από επίσημη πηγή, αν και το έχουμε διασταυρώσει, περιμένουμε από την αστυνομία να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί για να έχουμε την πλήρη εικόνα του γεγονότος. Πάντως, οι εικόνες που βλέπουμε καταγράφουν μια ένταση. Μεγάλη ένταση. Με αυτές τις φωνές που ακούγονται, οι οποίοι πρέπει να είναι οι άνθρωποι που ζουν στον καταβλισμό. Είναι χρόνια, είναι πολλά χρόνια ο συγκεκριμένος καταβλισμός. Πίσω ακριβώς από το νομισματοκοπείο είναι. Και είναι η στιγμή που έχει κληθεί προφανώς η αστυνομία, γιατί βλέπουμε ή ακούμε και τους φάρους, τις σιρήνες. Για τους ήχους δεν παίρνουμε όρκο για το τι είναι, έτσι. Ή αν είναι αυτό που λες η κρότου λάμψη, ή αν είναι και πυροβολισμοί ακόμα. Σωστά. Και από πού προέρχονται αυτοί οι πυροβολισμοί. Θα διευκρινιστούν όλα αυτά τις επόμενες ώρες, έτσι.